Μου είπε το αφεντικό να διαφημίσουμε το μαγαζί. Το μαγαζί. Έχουμε πατατάκια. Τα πατατάκια. Έχουμε και περίεργα πατατάκια. Τα περίεργα πατατάκια. Έχουμε και νούντλς. Δεν ξέρω τι είναι γιατί είναι κινέζικα. Ξέρω μόνο ότι γίνεται χαμός το βράδυ με αυτά. Και άλλα κινέζικα. Έχουμε και ψυγεία. Πολλά ψυγεία. Και άλλα ψυγεία. Τα φαγητά της ημέρας. Γιατί να μαγειρεύει η Μανούλα. Και άλλα φαγητά. Μπισκότα. Πολλά μπισκότα. Σοκολάτες. Πολλές σοκολάτες. Πολλές σοκολάτες. Σοκολάτα από τη Θεσσαλονίκη. Έχουμε και... Φτάνει! Μου είπε το αφεντικό φτάνει.